Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Δεν είναι ευχάριστο ότι είμαστε τόσο λίγοι για αυτό το θέμα που είναι τόσο μεγάλο. Αυτό μας προβληματίζει αρνητικά. Και νομίζω προβληματίζει και εμάς και εσάς. Είναι σίγουρο ότι περιμέναμε περισσότερους ανθρώπους να ενδιαφέρονται για ένα θέμα στο οποίο 7 σύμβουλοι ξέρετε τις διαφορές μεταξύ μας και τις ταυτίσεις, αλλά είναι ένα θέμα το οποίο μας ενώνει σε αυτή τη φάση γιατί θεωρούμε ότι είναι σημαντικό για το πώς λειτουργήσε και το Σύλλογο αυτά τα 3 χρόνια. Θα έχουμε μια μεγαλύτερη απήξη. Παρά τα αυτά, εγώ θα οφείλω καθήκον μου απέναντι σε εσάς που ήρθατε εδώ και έχετε να ακούσετε τι έχει γίνει εδώ και ενδιαφέρεστε να μην σας πούμε 5 πράγματα τουλάχιστον να ξέρετε εσείς και να πάτε τα πείτε στους συναδέλφους να τα δούμε. Έχουμε ένα σημαντικό τρόπο καταρχήν να βάλουμε 2 αρχαίες παρατηρήσεις. Η πρώτη παρατηρήση είναι ότι τα οικονομικά του Γεωργικού Σύλλογου, όπως ξέρετε, ο Σύλλογος είναι ΔΔ ιδιότητου χαρακτήρα, σου εγκαίνεται δηλαδή. Νίκη ΔΔ, τα οικονομικά του οποίου δεν ελέγχονται από τον προληπτικό, δεν υπάρχουν στον προληπτικό έλεγχο του Ελληνικού Συνεδρίου με πάγια ανομολογία του Ελληνικού Συνεδρίου και δεν υπόκειται παρά μόνο στη διαδικασία της αυτοδιαχείρισης και της αυτορύθμισης. Αυτό είναι πάγια θέση του Γεωργικού Συνδικαλισμού. Τη λογική ότι ο Σύλλογος δεν θα πρέπει να ελέγχεται από άλλους εξωτερικούς χώρους. Μια έτσι τελευταία που έχει κάνει και η Τρόικα στα πλαίσια της γνωστής μνημονιακής σχέσης 3, δηλαδή να μπορούμε να ήταν και παλιά θέση της Επιτροπής Μόνη και της Επιτροπής Κλεμέντη, που θέλανε οι σύλλογοι, τα οικονομικά τους να μην είναι αυτοδιαχειριζόμενα, δηλαδή να υπάρχει κάποιος έλεγχος κρατικός από την εποπτεία του κράτους. Το δεύτερο σημείο είναι ότι θα πούμε σήμερα, είναι πρώτη φορά που ζούμε, τουλάχιστον σε αυτή όσοι είμαστε χρόνια στο Συμβούλιο, έχουμε ζήσει πάρα πολλές καταστάσεις με τα οικονομικά. Ποτέ δεν είχε φτάσει στο σημείο να έχουμε ανέκριτους προπολογισμούς τριετίας. Δηλαδή, να έχουμε προπολογισμούς οι οποίοι να μην έχουν εγκριθεί στο πλαίσιο της τριετίας. Σε όλο το διάστημα αυτό, εμείς συζητάμε πάντα οικονομικά στοιχεία για το Προεδρείο. Το πρώτο του Προεδρείου έφερε στοιχεία οικονομικά σε εμάς το Μάιο του 2013. Μας έφερε ένα γενικό ισολογισμό 3 χρήσεων, δηλαδή 3 ανέκριτους προπολογισμούς και 2 ισολογισμούς επίσης ανέκριτους. Και ζήτησε την έγκριση του Διοικητικού Συμβουλίου. Ο κώδικας, όπως ξέρετε, στο άρθρο 200, αλλιώς τώρα είναι 192 παράγραφος 2 στο καινούριο, θεωρεί ότι η αρμοδιότητα αυτή ανοίξει στη Γενική Συνέλευση σε συλλόγους του επίπεδου μας, άλλωστε αν δεν. Εκτός αν το Διοικητικό Συμβούλιο εξαιρετικώς αποφασίσει με πλειοψηφία 4/5 με τον παλιό κώδικα, 3/5 με τον καινούριο κώδικα, να το κρατήσει το ίδιο στην αρμοδιότητά του. Τον Ιούνιο του 2013 ζητήσαμε με έγγραφό μας, αναγκαστήκαμε να στείλουμε έγγραφο, γιατί εντάξει, δεν θέλουμε αυτά να στα κρατήσει. Σε ένα σύλλογο μου δεν έχουμε τώρα να χωρίζουμε μεταξύ μας. Δεν πιστεύουμε ότι καταρχήν γίνονται ασταλείς ή γίνονται εξαιρέσεις. Θεωρούμε όμως ότι πρέπει να δούμε τι γίνεται τα οικονομικά του συλλόγου. Και ζητήσαμε, αναγκαστήκαμε τον Ιούνιο του 2013 να πάμε με χαρτί και να ζητήσουμε έγγραφο από το απολυμμένο του Υπαρχών 70-13 στις 5 Ιουνίου να μας δώσει στοιχεία, γιατί δεν μας έδινε στοιχεία κανείς στο λογιστήριο. Στις 25 Δεκάτου το λογιστήριο μας κοινοποίησε στοιχεία. Τα οποία είναι αυτά τα οποία έχουμε δημοσιεύσει σε διάφορα site και εφημερίδες, τα οποία θα σας τα διανύμουμε και στο μέλλον γιατί πρέπει να τα ξέρετε. Σύμφωνα με τα στοιχεία αυτά, ενώ στον απολογισμό του 9 είχαμε θετικό ισοζύγιο 864.841 ευρώ και στον απολογισμό του 10 είχαμε ένα 236.383 εγκεκριμένους ισολογισμούς, στις χρήσεις 11 και 12 εμφανιζόταν αρνητικό αποτέλεσμα 606.000 στη χρήση του 11 και 2.018.472 ευρώ στη χρήση του 12. Με στοιχεία μάλιστα του λογιστηρίου, μέχρι τον Οκτώβριο του 2013 η χρήση είχαμε αρνητικό πρόθεμα 1.923.211. Αυτό μας δημιουργεί μια πορεία. Και εμείς ακόμα που ζούμε εκεί δεν το είχαμε. Και δεν το ξέραμε. Δεν είχαμε στοιχεία, δεν μας έδινε κανείς συγκεκριμένα οικονομικά στοιχεία από αποτέλεσμα χρήσης. Αναρωτηθήκαμε αν αυτό αφορά τα συμβόλαια και τη μείωση των συμβολέων και των προεισπράξεων. Με τα στοιχεία του λογιστηρίου, από το 12 μέχρι το 2013, σε όλους τους μήνες πλην ενός, έχουμε αύξηση των γραμματείων προείσπραξης και γεωργικής αμοιβής. Δηλαδή, 185 ήταν τον Ιούνιο, τον αντίστοιχο Ιούνιο πήγε 256. Τον άλλο ήταν 191, πήγε 239, 296-306, 261-404, πριν εισαχθεί η ρύθμιση του άρθρου 61 παράγραφος 4 του νέου κώδικα δικηγόρων για την υποχρεωτική έκδοση γραμματείου προείσπραξης με ποινία παραδέκτου, στις διαδικασίες κατάθεσης προσδιορισμού, θυμάστε, όπου τότε εκτοξεύτηκαν τα έσοδα του Γεωργικού Συλλόγου 239.000 τον Σεπτέμβριο τον Οκτώβριο του 2012 σε 530.603 ευρώ τον Οκτώβριο του 2013. Με την εφαρμογή του νέου συστήματος του κώδικα του 61 παράγραφος 4 που ήρθε με τον 42.5. Δηλαδή βλέπουμε ότι τα γραμμάτια έχουν μια αύξηση και αυτό οφείλεται για να ξέρετε στην αύξηση κυρίως των διαταγών πληρωμής, όπου
όπου οι τράπεζες πλέον κατά χρόνο βγάζουν διαταγές πληρωμής και αυτό έχει μια αύξηση επακόλουθα στην αύξηση των γραμματείων προείσπραξης. Δηλαδή, ακόμα και στην εποχή. Στις μέρες που έχουμε αποχές, παρατηρεί το αύξηση των γραμματείων προείσπραξης λόγω της μαζικής κατάθεσης διαταγών πληρωμής στις τράπεζες. Την ίδια στιγμή λοιπόν, και δηλαδή αναρωτηθήκαμε πού οφείλεται αυτή η μείωση και τα ανοίγματα στον ισολογισμό. Εμφανίζονται δαπάνες στο Σύλλογο, αύξηση της μισθοδοσίας κατά από 4.200-531 σε εκατομμύρια ευρώ, αμοιβές τρίτων χωρίς να ξέρουμε με ακριβή στοιχεία τι είναι αυτό, 481-868, παροχές τρίτων, δεν ξέρω τι είναι αυτό πάλι, 998-1.197 και διάφορα έξοδα 1.298-1.483. Με αποτέλεσμα οι δαπάνες από 7.065 το 9 να έχουν φτάσει το 12 στις 8.937.296. Στην ανάλυση των δαπανών μας στο λογιστήριο εμφανίζει η αύξηση του κόστου μισθοδοσίας, προσλήψεις στο διάστημα 2011-2013, 56 υπαλλήλους μισθοδοτούμενους, εκ των οποίων τον Νοέμβριο 2013 παραμένουν μισθοδοτούμενοι, παρέμεναν 35, δεν έχουν στοιχεία μετά τον Νοέμβριο, δικηγόρους με ΑΠΗ, η ΤΑΦΠΗ 50, οι οποίοι παρέμειναν τον Νοέμβριο 2013-32 και 9 με παγία τη μισθία, οι οποίοι παραμένουν και σήμερα. Σύνολο 115 προσλήψεις προσωπικού και δικηγόρων με διάφορες συμβατικές σχέσεις, όχι με σύμβαση εργασίας. Μπορεί και με μπλοκ, μπορεί και με συμβάσεις εργασίας ορισμένου χρόνου. Την ίδια στιγμή τα έξοδα, τα γενικά έξοδα όπως μας δόθηκαν, ήταν μία αύξηση του κόστου των εκδόσεων από 45 περίπου χιλιάδες που είχαμε επί διοικήσεως, προηγουμένης διοικήσεως, σε 545.317. Μία μεγάλη δαπάνη που έγινε στο κέντρο, στο λεγόμενο Προμηθέα, αυτό που κάνει την πιστοποίηση των μεσολαβητών, το οποίο μας τύχησε περίπου 190.000 στην 74 και 16 γύρω στο 300.000, αν τα μετράω καλά τα μετρά. Πάνω από 300.000 για να φτιαχτεί αυτή η πιστοποίηση υπογραφών, τα οποία όλα αυτά οι δαπάνες δεν είχαν εγκριθεί τουλάχιστον από το Διοικητικό Συμβούλιο σε προπολογισμένη βάση. Δεν γνωρίζουν, υπάρχουν αποφάσεις διαχειριστικής επιτροπής, δεν μας δόθηκαν πρακτικά και δεν μπορώ να πω καμία κουβέντα αν έχουν περάσει από διαχειριστική επιτροπή, αν υπάρχουν προσφορές και τι έχει γίνει με τις επιμέρους δαπάνες. Ξέρω μόνο τα στοιχεία που μου έδωσε το λογιστήριο. Λυπάμαι που δεν έχω άλλα, αυτά που μου έδωσε, αυτά σας έχω, αυτά που έχουν δώσει μέχρι σήμερα δεν μου έχουν δώσει άλλα. Με αυτά τα πραγματικά στοιχεία παρουσιάζεται σύμφωνα με τα στοιχεία του λογιστηρίου, ενώ είχαμε αποθεματικό 17.562.000 το 12, με τους στόχους των καταθέσεων από 15 εκατομμύρια ευρώ που είχε αφήσει η προηγούμενη διοίκηση σε κλειστές καταθέσεις σε 3 τράπεζες από 5 εκατομμύρια. Σήμερα και 3 εκατομμύρια όπως μας είπε δηλαδή 15 και 3,18 μας είπε το ταμείο στους λόγους είναι το λεγόμενο κυλιόμενο ταμείο, αυτό το οποίο δεν το πάραμε στις τράπεζες και το έχουμε σε κλειστή προθεσμιακή κατάσταση για να μπορούμε να έχουμε ρευστότητα για να μπορούμε να γίνουμε τη μισθοδοσία και διάφορα καθημερινά και τρέχοντα έξοδα, δηλαδή περίπου 15 και 3,18. Από αυτά τα λεφτά σήμερα με τους στόχους των χρημάτων είχαν φτάσει στα 15.017.562 και από αυτά σήμερα με στοιχεία του λογιστηρίου έχουν μείνει στις καταθέσεις 14.915 συν κάποια χρήματα του ΕΡΤΑ που είναι που φτάνουν 15.356,79. Με αποτέλεσμα δηλαδή να έχουμε μία μείωση των αποθεματικών του συλλόγου κατά 3-4-5 εκατομμύρια, κάπου εκεί περίπου υπολογίζουμε τα στοιχεία του λογιστηρίου. Χωρίς να μπορώ να έχω συγκεκριμένα στοιχεία και συνολικά στα λεπτομερών αριθμούς, δεν θέλω να κάνω πολύ λόγο. Θέλω να πω συγκεκριμένα πράγματα. Εγώ δεν πιστεύω ότι σε αυτή τη φάση έχουν γίνει ποινικά δικήματα. Μην φανταστείτε τι πρόβλημα. Μακράν από μένα. Είναι προφανές όμως ότι σε 3 χρόνια μέσα υπάρχει μια μεγάλη αύξηση των εξόδων, χωρίς να έχουμε μια μείωση των εσόδων, την ίδια στιγμή μάλιστα χωρίς να έχει ποτέ κανένας προϋπολογισμός επειδή από το Διοικητικό Συμβούλιο. Του αντίον για 2 χρόνια, 2,5 δεν έρχονταν κανένας προϋπολογισμός προς σύγκριση. Με αποτέλεσμα να έχουμε φτάσει στο τέλος της τριετίας και στις 14 Γενάρη του 2014 που τελικά συνεδρίες του Διοικητικού Συμβούλου με απαρτία, είναι δεδομένες οι απαρτίες του Διοικητικού Συμβουλίου και ποιοι λείπανε κάθε φορά. Μπορείτε να τα ζητήσετε για να μην λέμε τώρα, εγώ τα ανακοίνωνα μετά από κάθε συνεδρία, έλεγα ποιοι είναι παρόντες και ποιοι είναι απόντες. Μπορείτε να πάρετε να δείτε ότι 4 μήνες το Διοικητικό Συμβούλιο δεν έκανε απαρτία με συγκεκριμένους απόντες. Τελικώς 14 πρώτη συνεδρία στο Διοικητικό Συμβούλιο και μπήκε θέμα. Αν το θέμα θα πάει στην Γενική Συνέλευση ή θα μείνει στο Διοικητικό Συμβούλιο. Σύμφωνα με το άρθρο 92 παράγραφος 2 του νέου κώδικα δικηγόρου. Και αν οι παλιοί προϋπολογισμοί έπρεπε να εγκριθούν με 4 πέμπτα ή με 3 πέμπτα που είναι ο νέος κώδικας. Νομικό θέμα. Το Διοικητικό Συμβούλιο με ψηφοφορία αποφάσισε με 12 ψήφους υπέρ, 8 κατά, θυμάμαι καλά και 3 λευκά, με 2 αποχές, ήμασταν πρώτοι 23. Είπαμε ότι οι 12 είπαν να το κρατήσει το Διοικητικό Συμβούλιο και με απλή πλειοψηφία μετά από τον παρόν να το εγκρίνει, σύμφωνα με το 92. Οι λοιποί είπαν να μην το κρατήσει το Διοικητικό Συμβούλιο, να πάει στη Γενική Συνέλευση.
Διότι και ηθικά και νομικά δεν μπορεί οι τρεις ανέγκριτοι προϋπολογισμοί να εγκριθούν από ένα διοικητικό συμβούλιο το οποίο απέχει μάλιστα. Και το οποίο δίνει λόγο σε ένα μήνα στο σώμα. Προφανώς οι εκλογές δεν μπορούν να λειτουργήσουν ούτε ως σημείο προεκλογικής τριβής μεταξύ μας, γιατί δεν θα πρέπει τώρα να ξεχάσουμε αυτά που μας χωρίζουν, αλλά αυτά που μας ενώνουν. Και μας ενώνει η ανάγκη μας να έχουμε ένα σύλλογο που να λειτουργεί με συγκεκριμένη λειτουργία. Στα πλαίσια αυτού του συλλόγου που θέλουμε να λειτουργήσει με αυτή τη συγκεκριμένη λειτουργία, εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να γίνει σαφής έλεγχος των οικονομικών και να έχουμε σαφή εικόνα. Για να μην υπάρχει καμία σκιά και να εγώ λέω μακράν μου οποιαδήποτε σκέψη και οποιαδήποτε ότι είχε τελεστεί οτιδήποτε επιλήψιμο. Όμως θέλω ως Συμβούλιο να αυτοί οι συλλογισμοί και αυτοί οι προπολογισμοί να δοθούν από τους συναδέλφους, το Διοικητικό Συμβούλιο να ενημερώσει τη Γενική Συνέλευση, αφού πάρει πλήρη στοιχεία για τον συλλογισμό, και αν η Γενική Συνέλευση του Σώματος θέλει να εγκρίνει του συλλογισμού των παραδείγματων χρήσεων, να του εγκρίνει. Να πάμε σε εκλογές και να λειτουργήσουν οι εκλογές ως μια πολυβήθρα του Σιλουάνου, όπου επειδή θα έχει εκλεγεί ο Α ή ο Β, θα θεωρηθεί ότι εγκρίνεται αυτός ο συλλογισμός που θα εγκρίνεται, μακράν μόνο, τουλάχιστον εμού. Θα πρέπει η Γενική Συνέλευση να συγκληθεί, να πάρει τις αποφάσεις της και να εγκρίνει, να μην εγκρίνει τον συλλογισμό άμεσα, που δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει αυτό μέσα στις εκλογές, μακάρι να μπορούσε να γίνει. Τουλάχιστον αμέσως μετά τις εκλογές πρέπει το θέμα αυτό να πάει στη Γενική Συνέλευση. Κανένα Διοικητικό Συμβούλιο. Πολλό μάλλον είναι νεοεκλεγέν Διοικητικό Συμβούλιο, δεν μπορεί να πάρει πάνω του την ευθύνη να εγκρίνει προϋπολογισμούς τριών προηγουμένων χρήσεων και ισολογισμούς τριών προηγουμένων, χωρίς να έχει σαφή στοιχεία τα οποία να δικαιολογούν. Και εγώ περιμένω μέχρι και σήμερα και αύριο να ακούσω από τη δίκη του Συλλόγου τα συγκεκριμένα στοιχεία. Και αν είναι έτσι, πρώτος εγώ θα δηλώσω ότι τα στοιχεία με πείθει. Σε καμία περίπτωση δεν με πείθει ένα πράγμα. Ότι 3 χρόνια θα έπρεπε το Συμβούλιο να ερωτηθεί και να ζητηθεί η γνώμη του και να ζητηθεί η ψήφος του ή και απλό μάλλον στη Βουλή Γενική Συνέλευση για να εγκριθούν αυτοί οι συλλογισμοί χρήσεων. Όταν αυτοί μάλιστα παρουσιάζουν τέτοια ελλείμματα σαν και αυτά που σας είπα. Και τα οποία πρέπει κάπως να δικαιολογηθούν. Για ποιο λόγο γίνανε, ποια ήταν η σκοπιμότητά τους, ποιες ήταν οι δαπάνες. Πάμε σε μια προεκλογική περίοδο. Δεν θέλω να λειτουργήσει αυτό το θέμα δυστυχώς. Δυστυχώς δεν είναι ευθύνη μου και ευθύνη μας νομίζω ότι το θέμα έφτασε σήμερα. Οι ισολογισμοί σας δηλώνουν μας ήρθαν τον Μάιο του 2013 και τα έγγραφα τα πήραμε τον Νοέμβριο του 2013. Και η συνεδρίαση έγινε στις 14 Γενάρη του 2014. Μακάρι να είχαμε λυθεί το είχαμε λύσει μια Γενική Συνέλευση του Σώματος πολύ νωρίτερα και να πηγαίναμε απαλλαγμένοι από αυτό το αγκάθι σε εκλογές. Θα πάμε όμως δυστυχώς με αυτό το αγκάθι. Αυτό το αγκάθι πρέπει να λυθεί. Γιατί πέρα από αν είμαι εγώ καλύτερος για πρόεδρος ή εσείς ή ασύμβουλος κλπ., το σημαντικότερο θέμα για τον Σύλλογο πρέπει να μείνει καθαρός απέναντι σε αυτή την ιστορία και να ελέγχει τα οικονομικά ώστε να μην δημιουργεί παραμικρή και πολλοί μάλλον να λέγονται και δαπάνες του. Γιατί σε μια γενική εποχή κρίσης δεν μπορεί να δικαιολογηθεί τέτοιου είδους δαπάνες χωρίς να μας πούν συγκεκριμένες προτεραιότητες που γίνανε και υπηρετήθηκαν. Ζητώ ακόμα και σήμερα και αυτή είναι η άποψή μου πρέπει να συγκληθεί η Γενική Συνέλευση του Σώματος και να αποφασίσει την έγκριση ή τη έγκριση των προϋπολογισμών και των ισολογισμών των προηγούμενων ετών. Δεν υπάρχει κανένα άλλο αρμόδιο όργανο που σήμερα να μπορεί να αποφασίσει αυτό το πράγμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ζητάω συγγνώμη που δεν μπήκα σε πολιτικές αναλύσεις. Ήθελα να είμαι καθαρά τεχνοκρατικός, γιατί μακράν μου η προεκλογική εκμετάλλευση αυτή θέλω να μιλήσουμε καθαρά τεχνικά, να μιλήσουμε καθαρά νομικά, να μιλήσουμε καθαρά συνδικαλιστικά και πολιτικά, γιατί έχει πολιτικές παραμέτρους αυτή ένας συλλογισμός και ένας προϋπολογισμός δεν είναι ένα τεχνικό μέγεθος μόνο, είναι ένα πολιτικό μέγεθος, όπως ξέρετε. Να μιλήσουμε και να πάρουμε και να αναλάβουμε όλη μια δέσμευση, τουλάχιστον εδώ εμείς αυτοί όσοι είμαστε και εμείς αυτοί όσοι εκλεγούν, ότι το επόμενο διοικητικό συμβούλιο που θα βγει από αυτή θα πάει σε γενική συνέλευση άμεσα και να λάβει το σώμα γνώση και να μάθει τι ισολογισμούς είτε δεν έχει εγκρίνει. Σας ευχαριστώ πολύ.